every day. It's a getting closer, going faster than a roller coaster. Love like yours will surely come my way. Hey, hey, hey. Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Σήμερα από την εκπομπή Συμβουλές για την Υγεία θα ασχοληθούμε με τη γυναίκα. Θα ασχοληθούμε συνήθως με τα γυναικολογικά προβλήματα, ξεκινώντας από αυτήν την παγκόσμια, θα λέγαμε, μεγάλη προσπάθεια που γίνεται και ακούμε συνεχώς νέα πράγματα, νέα δεδομένα γύρω από την εξωσωματική. Δεν θα μας απασχολήσει όμως η εξωσωματική, γιατί ο σημερινός προσκεκλημένος καλύπτει όλο το φάσμα της γυναικολογίας. Είναι κοντά μας ο καθηγητής γυναικολογίας μυευτικής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, ο κύριος Νίκος Πράπας. Καλώς ήλθατε. Καλησπέρα. Είναι χαρά μας σε αυτή την μέρα σήμερα του Αγίου Πνεύματος, εμείς εδώ, κοντά σας, και να πούμε ότι προσοχή σε αυτούς που θα επιστρέψετε στους δρόμους, προσοχή σε αυτούς που είναι επιστρέψετε και αύριο το πρωί. Εμείς μέσα από αυτή την εκπομπή, μέσα από την εκπομπή Συμβουλές για την Υγεία, πρέπει να δίνουμε αυτές τις απαραίτητες συμβουλές. Μην τρέχετε, μην προσπαθείτε να φτάσετε γρήγορα και λίγο πιο αργά δεν πειράζει. Εξωσωματική λοιπόν, νέα δεδομένα στην Ελλάδα. Και αυτό έρχεται γιατί από την Ελλάδα βγαίνουν πολλά χρήσιμα συμπεράσματα σε σχέση με την εξωσωματική. Διαταραχές αναπαραγωγικού συστήματος, γυναικολογικές επεμβάσεις, λαπαροσκοπική χειρουργική. Κύριε Πράπα, θα ξεκινήσουμε γιατί νομίζω ότι η μεγάλη προσπάθεια και ως διευθυντής που είστε στο ΙΑΚΕΝΤΡΟ Θεσσαλονίκης, νομίζω ότι ακούμε πολλά ενδιαφέροντα σε σχέση με την εξωσωματική. Πριν από 2-3 μέρες άκουσα κάτι νεότερα στοιχεία. Νομίζω ότι σήμερα θα ξετυλίξουμε όλο αυτό το κουβάρι, γιατί πιστεύω ότι σήμερα θα δώσετε όλες αυτές τις απαντήσεις για όλη την κεντρική και ανατολική Μακεδονία που σας παρακολουθεί, σε σχέση με όλα αυτά που έχουν να κάνουν με τη γυναίκα. Εξωσωματική. Τι έχει συμβεί μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, γιατί θεωρώ ότι από την Ελλάδα μεταδίδουμε πολλά πράγματα και συγκεκριμένα έχουμε βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο στην Ευρώπη γύρω από αυτό το θέμα. Η εξωσωματική αυτή τη στιγμή κλείνει περί τα 30 και χρόνια από τότε που πρώτο έγινε. Φυσικά βελτιώθηκε πάρα πολύ. Απλά να πω ένα παράδειγμα. Όταν ξεκινήσαμε εξωσωματική, ή μάλλον όταν ξεκίνησα να εκπαιδεύομαι εγώ το 1984, όσες φορές θα έκαμνε η γυναίκα εξωσωματική, τόσες φορές θα έκαμνε και λαπαροσκόπηση. Δεν υπήρχε η λεγόμενη κολπική κεφαλή που κάνουμε τώρα τα υπερηχογραφήματα, τα κολπικά υπερηχογραφήματα. Δεν υπήρχαν δηλαδή οι εταιρείες. Δεν είχε ανακαλύψει η επιστήμη αυτό το πράγμα. Σήμερα η λήψη των νοαρίων, ενώ παλιά, να το ξανατονίσω, γινόταν με λαπαροσκόπηση, με γενική νάρκωση, σήμερα γίνεται με μία μέθη σε μια διάρκεια 3-4 λεπτών. Έχουν αλλάξει επαναστατικά τα πράγματα. Μια άλλη μέθοδος η οποία ανέβασε πάρα πολύ τα ποσοστά μας και βοηθάει πάρα πολλές γυναίκες είναι η κρυοβιολογία. Έχει ανεβεί πάρα πολύ η κρυοβιολογία και πιστεύω ότι είμαστε από τους καλύτερους στην Ευρώπη σε αυτόν τον τομέα, το δικό μας κέντρο. Τι σημαίνει κρυοβιολογία? Η κατάψυξη οαρίων σε γυναίκες οι οποίοι για κάποιους λόγους πρέπει να καταψύξουν τα οάρια τους. Στην Αμερική γίνεται περισσότερο και για λόγους διατήρησης της γονιμότητας, λόγω καριέρας κτλ. Στην Ελλάδα δεν το ζητάνε τόσο πολύ γι' αυτό, αλλά γίνεται σε εκείνες τις άτυχες κοπέλες που θα χρειαστεί να κάνουν μια εγχείρηση, να αφαιρέσουν τις οθήκες τους ή να κάνουν χημειοθεραπεία λόγω κάποιου καρκίνου, όγκου. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν παίρνουμε τα οάρια τους, τα καταψύχουμε και όταν η γυναίκα αποθεραπευτεί θα μπορεί να τα χρησιμοποιήσει με τον σύντροφό της, με τον άνδρα της, να κάνει τα δικά της παιδιά. Επίσης κατάψυξη εμβρίων, πάρα πολύ βοηθάει και αυτό. Κατάψυξη σπέρματος, αυτό υπήρχε από παλιά. Κατάψυξη ορχικού ιστού, δηλαδή ένας άνδρας που έχει αζωοσπερμία, όταν λέμε αζωοσπερμία σημαίνει 0 σπερματοζωάρια, με μια βελονίτσα τσιμπούμε τον άρχιο, κάνουμε μια βιοψία του όρχεως και παίρνουμε λίγο ορχικό ιστό, δηλαδή ψάχνουμε σπερματοζωάρια στη βάση τους, στην πηγή τους, τα οποία καταψύχουμε. Όπως επίσης και κατάψυξη και του σπέρματος έχει σημασία σε αυτά τα νεαρά αγόρια τα οποία
από ατυχία έχουν έναν όγκο καρκίνωμα του όρχεως κτλ. Και θα πρέπει να χειρουργηθούν ή να αφαιρέσουν τον όρχη ή να κάνουν χημειοθεραπεία, καταψύχουμε 1-2 δόσεις σπέρματος για να έχουν, αυτό λέγεται διατήρηση της γονιμότητας. Άρα καταψύχουμε οάρια, σπέρμα, έμβρια, ορχικό ιστό και οθικικό ιστό. Σε ορισμένες γυναίκες οι οποίες τυχαίνει να χειρουργηθούν πάλι από καρκίνο και δεν μπορούν να σώσουν τις οθήκες τους, πριν χειρουργηθούν κάνουμε μια λαπαροσκόπηση, παίρνουμε ένα τεμάχιο της οθήκης και αυτό το τεμάχιο το καταψύχουμε για να μπορέσουμε να το μεταμοσχεύσουμε μετά από 5, μετά από 10 χρόνια κτλ. Και να έχει τα δικά της οάρια. Όλα αυτά λοιπόν θα τα παρακολουθήσετε στην εισαγωγή, αυτά που ακούσετε από τον καθηγητή τον κύριο Πράπα, διευθυντή στο Ιάκεντρο Θεσσαλονίκης, και το θέμα το οποίο πραγματικά μας αγγίζει και νομίζω ότι είναι η μεγάλη πρωτοπορία την οποία θα βγάλουμε και σήμερα από το κανάλι μας. Να πούμε ότι η εξωσωματική έχει προχωρήσει σε τέτοιο σημείο που σήμερα από την Ελλάδα έρχονται και σπέβδουν να πάρουν αυτές τις επιστημονικές δραστηριότητες, τις γνώσεις, αυτό το ξεδίπλωμα που λέμε της ιατρικής γυναικολογίας. Ταυτόχρονα, επειδή θα μας απασχολήσουν πολλά θέματα γύρω από τη γυναίκα, θα ήθελα πραγματικά να μπαίνουμε και στις εικόνες, ρωτώντας, κύριε Πράπα, ότι σήμερα με την εξωσωματική έχουμε ένα συνδυασμό 6-7 ειδικοτήτων, όπου είστε πρωτοπόροι και πρέπει να το πω ότι το Ιάκεντρο Θεσσαλονίκης έχει αναπτύξει μεγάλες πρωτοβουλίες στην Ιταλία, στον κόσμο, στην Ευρώπη, στα Βαλκάνια, και θα ήθελα πραγματικά, μπαίνοντας και δείχνοντας κάποιες εικόνες, να ρωτήσω αυτές οι ομάδες. Σε μια εξωσωματική επεμβαίνει ο βιολόγος, επεμβαίνει ο ενδοκρινολόγος, ο ψυχολόγος, ο γενετιστής, ο ανδρολόγος, και θα ήθελα, δείχνοντας και τις εικόνες, θα ήθελα να εστιάσετε λίγο σε αυτό που φεύγει από την Ελλάδα. Σήμερα δηλαδή η γνώση σας και η επιστημονική σας δραστηριότητα έχει πάει στο εξωτερικό. Και αυτό είναι ένα σημείο πολύ καλό για τη χώρα μας, σαν πρεσβευτές αυτής της δουλειάς. Βέβαια. Θα ήθελα να πω ότι υπάρχουν στην Ελλάδα 60 κέντρα εξωσωματικής γονιμοποίησης. Μάλιστα. Δεν είναι όλα από το καλύτερο επίπεδο. Υπάρχουν όμως τα 10 θα έλεγα, ίσως και λιγότερα, τα οποία είναι πολύ υψηλού επίπεδου. Δηλαδή άνετα μπορούν να συγκριθούν τα αποτελέσματά μας με τα κέντρα της Αμερικής ή της Ευρώπης. Και βλέπουμε και τις εικόνες. Η Ελλάδα έχει μια ιδιαιτερότητα. Υπήρχε ένας καθηγητής, πολύ προοδευτικός άνθρωπος, επισημείται ο Κουμάντος, Θεός χωρέστον τώρα, καθηγητής νομικής, ο οποίος επέμεινε και έκανε ένα πολύ προοδευτικό νόμο, όπου στην Ελλάδα επιτρέπεται η δωρεά οαρίων, όπως παλιά επιτρέπεται δωρεά σπέρματος. Δηλαδή μια γυναίκα που δεν έχει οάρια πλέον στα 45, 46, 47 μπορεί να πάρει από μια δότρια οάρια. Ή από έναν δότη σπέρματος παίρναμε σπέρμα, αυτό γινόταν από παλιά, με τράπεζα σπέρματος. Όπως επίσης επιτράπει η δανεική μήτρα, έτσι την ξέρει ο κόσμος, δηλαδή μια γυναίκα που έχει καταστραφεί, που είναι ομοιώματη, έχει κάνει κάποια εγχείρηση, έχει χάσει τη μήτρα της, μπορεί με τα δικά της οάρια και το σπέρμα του συζύγου της να γίνουν έμβρια και να τα φιλοξενήσει μια μήτρα μιας άλλης κυρίας. Όλα αυτά είναι νόμιμα. Όπως επίσης επιτρέπεται στην Ελλάδα και η μονογονεϊκή οικογένεια, δηλαδή μια γυναίκα η οποία δεν είναι παντρεμένη και περάσανε τα χρόνια και δεν βρήκε τον σύντροφό της, μπορεί να κάνει παιδί υπογράφοντας ένα χαρτί σε ένα συμβολιογράφο και με σπέρμα δότη από τράπεζα σπέρματος απόλυτα ηλεγμένο το σπέρμα και με όλα αυτά τα στοιχεία. Αυτό λοιπόν μας έδωσε τη δυνατότητα, επειδή σε ορισμένες άλλες χώρες επιτρέπεται, σε άλλες δεν επιτρέπεται, πάρα πολλές χώρες έρχονται στην Ελλάδα, αυτό επιτρέπει στην Ισπανία. Ο νόμος βοήθησε, κύριε καθηγητά, δηλαδή. Βοήθησε, αλλά βέβαια πλέον βοήθησαν και τα πολύ καλά μας αποτελέσματα, διότι αλλιώς υπάρχουν και άλλες χώρες, η Τσεχία, η Ισπανία, το Βέλγιο κτλ. Ένα μεγάλο μέρος πλέον έρχεται στην Ελλάδα επιζητώντας τα καλά αποτελέσματα, διότι ο κόσμος με ψέματα δεν μπορείς να τον κερδίσει, θέλει αποτελέσματα. Και όπου υπάρχουν αποτελέσματα πηγαίνει. Και πρέπει να πω ότι δείχνοντας τις εικόνες λίγο πριν από το Ιάκεντρο Θεσσαλονίκης και τα κέντρα εξωσωματικής, με τους συνεργάτες, με τους ανθρώπους επιστήμονες, όπως είπαμε, βιολόγος, ανδρολόγος, ουρολόγος, γενετιστής, θα έλεγα γενετίστρια, όλα αυτά τα οποία πραγματικά έρχονται να βοηθήσουν σε αυτό το αποτέλεσμα σε σχέση
με την εξωσωματική. Κύριε καθηγητά, θέλω να ρωτήσω, γιατί μετά στο δεύτερο μέρος θα ανοίξουν και τα τηλέφωνα και θα τεθούν οι ερωτήσεις από όλο τον κόσμο. Τα παλαιότερα χρόνια ξεκινήσατε στην εισαγωγή σας και είπατε ότι δεν είχαμε τόσο είτε τα μηχανήματα, δεν είχαμε ξεπεράσει κάποια προβλήματα. Υπήρχαν πολλές τότε αποτυχίες των εξωσωματικών. Σήμερα στην Ελλάδα μετράμε αντίθετα αποτελέσματα. Δηλαδή μετράμε αποτελέσματα ότι δεν υπάρχει, δηλαδή κάνεις 100 εξωσωματικές, το ζήτημα είναι να αποτύχει μία. Γιατί συμβαίνουν τώρα όλα αυτά, γιατί το θέσατε στο ξεκίνημα. Τα αποτελέσματα, ας τα βάλω ακριβώς τα αποτελέσματα, να ξέρει ο κόσμος, να μην τρέφουμε και ψεύτικες ελπίδες. Βεβαίως. Να τους δώσουμε πόσο έχουν τα πράγματα. Να πούμε το τελικό συμπέρασμα. Σήμερα, εάν ακολουθήσει κάποιο ζευγάρι, είτε το πρόβλημα είναι στον άντρα είτε στη γυναίκα, όλες τις τεχνικές που παρέχει εξωσωματική, συμπεριλαμβανομένες και της δωρεάς, της δανεικής μήτρας, της μονογονεϊκής οικογένειας, κυριολεκτό, λέγοντας ότι δεν υπάρχει σήμερα ζευγάρι να μην μπορεί να κάνει παιδί. Κυριολεκτό. Στην κανονική εξωσωματική λοιπόν, τα αποτελέσματα όταν η γυναίκα είναι μέχρι 32 περίπου ετών είναι τα άριστα αποτελέσματα, μπορούν να φτάσουν και 50%. Τα 50%, δηλαδή για να καταλάβετε τι σημαίνει το 50%, αν πάρουμε ένα νεαρό αγόρι και ένα νεαρό κορίτσι 20 ετών και τα βάλουμε σε ένα χώρο, σε ένα νησί να κάνουν έρωτα και δεν έχουν καμία παθολογία, τα ποσοστά επιτυχίας που δίνει η φύση είναι 25%. Άρα όταν σας λέω 50 είναι υπερβολικό. Μετά τα 33,5-34 μέχρι 38 τα ποσοστά πάνε από 40 για να κατεβούν στα 38 στην ηλικία της γυναίκας στο 25%. Και από 39 με 43 τα ποσοστά πάνε από 20 για να κατεβούν στα 43-5%. Όπως καταλαβαίνετε, έναν παράγοντα που αυτή τη στιγμή ακόμα δεν μπορέσαμε να υπερκεράσουμε, δεν μπορέσαμε να ξεπεράσουμε, είναι η ηλικία της γυναίκας, η ποιότητα των νοαρίων. Αλλά και εκεί υπάρχουν, είπαμε, οι άλλες τεχνικές, οι οποίες πάντα βοηθούν. Καταλήγοντας στο συμπέρασμα ότι σήμερα δεν υπάρχει ζευγάρι να μην μπορεί να κάνει παιδί. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι τηλεθεατές. Είστε συντονισμένοι και παρακολουθείτε στο κανάλι μας την εκπομπή Συμβουλές για την Υγεία κάθε Δευτέρα στις 4 με 5 εδώ το απόγευμα ζωντανά, και να πούμε ότι η σημερινή εκπομπή, λόγω του μεγάλου ενδιαφέροντος και της ημέρας, θα τη δείτε σε επανάληψη στις 10 με 11. Επομένως όλοι οι φίλοι που θέλετε να ειδοποιήσετε κάποιους ανθρώπους μας, γυναίκες, οικογένειες, στις 10 το βράδυ από το κανάλι μας στο Europe One, η εκπομπή θα ξαναμεταδοθεί σήμερα του Αγίου Πνεύματος σε επανάληψη. Κύριε καθηγητά, θέλω να ρωτήσω τι γίνεται στην Ελλάδα, γιατί πολύ τακτικά ζείτε έξω τον κόσμο, πηγαίνετε στην Αμερική, στην Αγγλία, στην Ευρώπη, στα Βαλκάνια, όπου τα εξειδικευμένα κέντρα τα οποία συμμετέχετε ως συνεργάτης εκεί δείχνουν ότι σήμερα υπάρχει το καλύτερο αποτέλεσμα. Θέλω να ρωτήσω, αυτό το καλύτερο αποτέλεσμα έρχεται σε συνεργασία και με τις προσιτές οικονομικές τιμές στην Ελλάδα? Είναι ένα θέμα που σήμερα, παραδείγματος χάρη, ο Ιταλός λόγω του νόμου φεύγει από την Ιταλία και έρχεται στην Ελλάδα. Ο Άγγλος έρχεται στη Θεσσαλονίκη, στο κέντρο ή άκεντρο, και ζητάει τη βοήθεια. Και από τα Βαλκάνια. Σήμερα στη χώρα μας, σε μια οικονομική κρίση που περνάμε, σε μια δυσκολία όλων, στην Ελλάδα είναι προσιτές οι τιμές και για τους Έλληνες και για τους Ευρωπαίους? Είναι κάτι πολύ σημαντικό που σας ρωτώ. Κοιτάξτε, για τους Ευρωπαίους οι τιμές είναι προσιτές. Είναι πιο ακριβή από εμάς οι Ισπανοί, οι οποίοι έχουν μια προϊστορία σε αυτό, στην δωρεά οαρίων πολύ παλαιότερα από εμάς. Για τους Έλληνες είναι προσιτές οι τιμές. Στην Αθήνα κάποτε ήταν πιο ακριβές, αλήθεια είναι. Σήμερα πέσαν αρκετά. Αλλά κύριε Παπαδόπουλο, είναι η μέθοδος ακριβή. Έχει τα αναλώσιμα, οι καθετήρες, όλα αυτά είναι μιας χρήσεως και στοιχίζουν. Αλήθεια είναι ότι υπάρχει μια πτώση από τον ελληνικό πληθυσμό. Σίγουρα το αποδίδω στην οικονομική δυσχέρεια, διότι κάποιος σκέφτεται αύριο θα έχω δουλειά να ξανακάνω. Δηλαδή και αν έχω 2.500 να τις δώσω, θα κάνω μια εξωσωματική. Θα πετύχει? Δεν είμαστε σίγουροι, ανάλογα με την ηλικία της γυναίκας. Και αν δεν πετύχει, τι θα γίνει? Και αν δώσω όλα μου αυτά τα λεφτά αύριο, θα βρω εγώ μια δουλειά για να μπω? Αυτό είναι το πολύ δύσκολο. Και τα ταμεία καλύπτουν, πιστεύω, κύριε καθηγητά, κάποια πράγματα. Τα ταμεία πλέον με τον ΕΟΠΗ
δίνουν όλα τα φάρμακα δωρεάν όπως ήταν παλιά το ΙΚΑ, και υπάρχει μια ειδική επιτροπή από γιατρούς του συστήματος του ΕΟΠΗ που εμείς δίνουμε στον ασθενή, την ενδιαφερομένη, να μην πω ασθενή γιατί δεν είναι ασθενής, γράφουμε για ποιο λόγο πρέπει να γίνει εξωσωματική, υπερηχογραφήματα, ληξιαρκή, υπάρχει ένα κατεβατό σαλπικογραφία και η Επιτροπή κρίνει και τους δίνει μέχρι 4 φορές δωρεάν τα φάρμακα. Δεν πληρώνουν τα ταμεία την προσπάθεια, μιλάμε για 2, 2,5, 2, 300 ανάλογα τι παίρνει ο καθής, πληρώνει μόνο τα φάρμακα. Βέβαια να λάβουμε υπόψη, να μην είμαστε χάριστοι, ότι μια θεραπεία εξωσωματικής πλήρης από τα φθηνότερα μέχρι τα ακριβότερα φάρμακα ξεκινάει από 1.000, μπορεί να φτάσει και μέχρι 2.000 ευρώ. Άρα αν το ΕΟΠΗ ή το ΙΚΑ σου δώσει 4 φορές δωρεάν και γράψει τα καλά φάρμακα, είναι σαν να σου δώνει ένα δώρο 8.000 ευρώ. Είναι να στα χάρη, το ρώτησα κύριε καθηγητά αυτό, γιατί σε πολλά κράτη της Ευρώπης τα ταμεία δεν καλύπτουν αυτά τα ποσά από ό,τι κουβεντιάσαμε. Ναι, δηλαδή δεν καλύπτουν τα ασφαλιστικά ταμεία. Δεν καλύπτουν καθόλου. Ορισμένα για 1-2 φορές. Είναι κάτι, πάντως είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό. κράτος. Δείχνοντας τις εικόνες γύρω από την εξωσωματική, θέλω να πάω σε ένα ουσιαστικό ερώτημα. Πριν φύγουμε από την εξωσωματική που καλύπτουμε, για να πάμε στα γυναικολογικά θέματα που αντιμετωπίζουν οι γυναίκες, θέλω να ρωτήσω τι γίνεται, γιατί ακούω νέα δεδομένα σε σχέση με την γονιδιακή θεραπεία, με την μοριακή τεχνολογία. Σήμερα έχετε αγγίξει πολλά πράγματα. Μάλιστα ακούγεται ότι σήμερα μπορείτε να προδιαγράψετε και κάποιες παθήσεις οι οποίες μπορεί να είναι κληρονομικές από τον πατέρα ή την μητέρα, να μην περάσουν στο έμβριο, και μάλιστα πολλές φορές ακούγεται, και δεν ξέρω, θα το επαληθεύσετε σήμερα στις κάμερες, εάν πραγματικά μπορούμε να προδιαγράψουμε και το φύλο του παιδιού. Ναι. Ερωτήματα σημαντικά, γιατί ο κόσμος νιώθει αυτή την αγωνία όταν κάποιοι γονείς έχουν 2 κορίτσια ή 3 κορίτσια. Θα μου πείτε, χαρά είναι τα παιδιά, ή 3 αγόρια, θα θέλουν να κάνουν ένα κορίτσι. Δεν ήθελα κύριε καθηγητά να μπούμε σε αυτό το φάσμα, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Θα σας απαντήσω. Και πάρα πολλοί κόσμος θα μπει σε αυτά τα ερωτήματα. Ας το πάρουμε από ιατρική άποψη. Τεχνικά, με τη μέθοδο της προεμφυτευτικής διάγνωσης, που σημαίνει από τα έμβρια που θα πάρουμε μετά την εξωσωματική, δηλαδή παίρνουμε οάρια σπέρμα, τα κάνουμε έμβρια στο εργαστήριο και στη συνέχεια από κάθε έμβριο κόβουμε ένα κύτταρο, το οποίο ειδικός γενετιστής το παρατηρεί και μας λέει ποιο έμβριο είναι υγιές. Αυτή είναι η προεμφυτευτική διάγνωση, και μεταφέρουμε λοιπόν στη γυναίκα μόνο τα υγιή. Δηλαδή γίνεται ένας προγενετικός έλεγχος πριν ακόμη μπουν τα έμβρια μέσα στη γυναίκα, και βάζουμε μόνο υγιή. Άρα αποκλείονται τα όποια έχουν πρόβλημα. Θα σας πω, βέβαια, ακριβώς, τα όποια έχουν πρόβλημα. Σε ποιες περιπτώσεις γίνεται αυτό? Σε όλες τις ανομαλίες των χρωματοσωμάτων. Σύνδρομο Down κτλ. Υπάρχουν κάποιες χιλιάδες. Σε μεσογειακή ανεμία, σε κυστική ίνωση. Μπορούμε να κάνουμε επιλογή, και έχει γίνει σε νόσους ανοσολογικές, δηλαδή όταν έχει μια πάθηση το ένα παιδί, μπορούμε να επιλέξουμε το αδελφάκι του που θα γεννηθεί να μπορεί να είναι δότης υγιής και συμβατός με το ζών τέκνον που έχει την αυτό που είδαμε πρόσφατα στο προηγούμενο 24ωρο, ναι, με μια μεταμόσχευση που έγινε. Αλλά το να κάνουμε επιλογή φύλου με αυτή τη μέθοδο είναι παιχνίδι για μας τεχνικά, αλλά δεν επιτρέπεται. Ο νόμος μας τιμωρεί με 3 χρόνια φυλακή εάν παραβούμε. Υπάρχει νόμος για την εξωσωματική. Πότε επιτρέπεται η επιλογή φύλων? Εάν ο γιατρός που κουράρει την οικογένεια αυτή μας δώσει ένα χαρτί, ο γιατρός, ο παθολόγος, ας πούμε, ο ρευματολόγος, ο νοσολόγος, τέλος πάντων ο ρευματολόγος, και μας πει ότι η οικογένεια αυτή πρέπει να κάνει άρεν ή πρέπει να κάνει θήλη, διότι έχει αρρώστια που συνδέεται με το φύλο, άρα κινδυνεύουν να βγάλουν ένα άρρωστο παιδί που θα φέρει την αρρώστια, γιατί αυτή η αρρώστια πηγαίνει ή στα κορίτσια ή στα αγόρια, και ανάλογα εμείς πρέπει να βάλουμε το άλλο φύλο που δεν κινδυνεύει να είναι. Σε αυτή την περίπτωση επιτρέπει ο νόμος. Να ρωτήσω και να σας διακόψω, γιατί λέτε κάτι πολύ σημαντικό. Είναι κάτι πολύ σημαντικό, φίλοι τηλεθεατές, και πραγματικά αυτά που λέει ο κύριος Πράπας, στην όποια επιλογή
γίνεται, όπως είπατε, από τον γιατρό που λέει ότι κύριε Πράπα, θα πρέπει η οικογένεια να κάνει αγόρι ή κορίτσι. Αυτό καλύπτεται από τον νόμο, δηλαδή ο νόμος δεν το επιτρέπει, έτσι. Όταν είναι, έτσι είναι ο ιατρικός όρος, φυλοσύνδετο νόσημα, δηλαδή αρρώστια συνδεδεμένη με το φύλο. Εκεί επιτρέπει να κάνουμε. Απλώς να έχουμε και ένα χαρτί, διότι εμείς υποβαλλόμαστε μπορούν να μας κάνουν έλεγχο, εισαγγελέας, όλα αυτά τα χαρτιά πρέπει να τα κρατάμε, τα ιστορικά κτλ. Εάν γίνει μια καταγγελία, θα πρέπει εμείς να πούμε γιατί το κάναμε. Σωστά. Και νομίζω ότι η αλλαγή φύλου με τα χαρακτηριστικά αυτά τα επιστημονικά, όπως τα δίνει ο καθηγητής. Η επιλογή φύλου, όχι η αλλαγή. Η επιλογή φύλου. Νομίζω ότι σε σχέση με την εξωσωματική και όλα αυτά τα οποία πραγματικά μας αναλύει ο καθηγητής ο κ. Πράπας, στο δεύτερο μέρος και ανοίγοντας σιγά σιγά οι τηλεφωνικές γραμμές στο 2310 540 201, νομίζω ότι μπορείτε σιγά σιγά να αρχίσετε να τηλεφωνείτε, γιατί θα περάσουμε αμέσως στο επόμενο θέμα, το οποίο έχει να κάνει με τις διαταραχές των γυναικών, με τα εινομιώματα, με τις κίστες, όπου πολλές γυναίκες αντιμετωπίζονται τέτοια προβλήματα. Σύνθετο το πρόβλημα με τις σάλπιγγες, όπου πολλές γυναίκες αντιμετωπίζονται προβλήματα. Θα ήθελα τώρα να πάω λέγοντας ότι σήμερα η εξωσωματική δίνει λύσεις είτε στον άντρα είτε στη γυναίκα που δεν μπορούν να αποκτήσουν παιδί, σήμερα να έχουν παιδί, όπως αναλύστε. Πάμε όμως τώρα στο δεύτερο θέμα, το οποίο έχει να κάνει με τα προβλήματα της γυναίκας. Κύριε Πράπα, μια γυναίκα η οποία έχει πρόβλημα στις σάλπιγγες και έρχεται να την αντιμετωπίσετε. Μια γυναίκα που έχει πρόβλημα είτε με κίστες είτε με εινομιώματα. Δεν είναι παντρεμένη. Θα παντρευτεί. Μια γυναίκα η οποία έκανε χρόνια αντισύλληψη. Μία γυναίκα η οποία για τον α ή β λόγο, όπως είπατε και δώσατε τις απαντήσεις, έτυχε στη ζωή της να κάνει κάποιες χημειοθεραπείες ή οτιδήποτε. Σήμερα ποιος είναι ο τρόπος της γυναικολογίας της χειρουργικής, είτε με την λαπαροσκοπική είτε με την ιστεροσκόπηση, όπου είστε, θα έλεγα, εξειδικευμένος, και να μπούμε σε αυτό το φάσμα, γιατί όλα δεν γίνονται με την εξωσωματική. Όταν υπάρχουν κάποιες βλάβες πρέπει να διορθωθούν για να προχωρήσετε στην εξωσωματική, πιστεύω. Ας τα πάρουμε ένα όργανο. Στις σάλπιγγες αναφέρεστε σε μια γυναίκα η οποία δεν είναι παντρεμένη. Έτσι μου αναφέρετε για μια γυναίκα η οποία δεν είναι παντρεμένη. Σε αυτή την περίπτωση το πιθανότερο που μπορεί να συμβεί σε αυτή τη γυναίκα είναι μια σαλπιγγίτιδα, η οποία μπορεί να γίνει από κάποια μόλυνση, κάποιο μικρόβιο, μπορεί να γίνει μετά από κάποια επέμβαση, κάποια απόξεση και να έχουμε μια σαλπιγγίτιδα. Το πρώτο που κάνουμε σε αυτή τη γυναίκα, δεν πάμε κατευθείαν επεμβατικά να κάνουμε λαπαροσκόπηση ή χειρουργείο. Σε αυτή τη γυναίκα κάνουμε μια καλή αντιβιωτική θεραπεία κατόπιν καλλιέργειας και προσπαθούμε να χτυπήσουμε το μικρόβιο και να σώσουμε τη σάλπιγγα. Αλήθεια βέβαια είναι εδώ ότι υπάρχουν και περιπτώσεις κάποια μικρόβια τα οποία δεν κάνουν θορυβώδη συμπτώματα, δηλαδή δεν θα κάνουν υψηλό πυρετό, δεν θα κάνουν πόνο και η γυναίκα δεν θα το αντιληφθεί. Εκεί μπορεί να πάθει τη ζημιά. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, εάν έχουμε αμφιβολίες, θα πρέπει να κάνουμε λαπαροσκόπηση, μια σαλπικογραφία καταρχήν σε έναν ακτινολόγο, για να δούμε αν είναι, πώς είναι η κοιλότητα της μήτρας και αν είναι βατές οι σάλπιγγες, και στη συνέχεια λαπαροσκόπηση για να δούμε αν η κροσή της σάλπιγγας είναι ανοιχτή, αν μπορούν να υποδεχθούν το οάριο από την οθήκη. Πάμε στις κίστες. Οι νεοθήκες δίπλα το γειτονικό όργανο στις σάλπιγγες, είναι οι νεοθήκες. Εκεί με τον υπέρηχο. Προς το παρόν δεν χρειάζεται να πούμε. Πλέον ο υπέρηχος μας βοηθάει πάρα πολύ. Τα μηχανήματα είναι υψηλωτάτης ευκρίνειας και σχεδόν βάζουμε διάγνωση πάντα με τον υπέρηχο. Η λαπαροσκόπηση παίζει ρόλο εδώ στο να χειρουργήσουμε. Πλέον δεν χειρουργούμε οθήκες εκτός αν έχουμε υποψία καρκίνου. Οθικών οι οποίες μας φαίνονται φυσιολογικές, γίνεται λαπαροσκοπική αφαίρεση της κίστης, είτε αυτή λέγεται ενδομητρίωση, δερμοειδής, μια απλή ορόδης κίστη. Όλα αυτά αντιμετωπίζονται με λαπαροσκόπηση. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι η γυναίκα θα πάει το πρωί και θα φύγει το απόγευμα.
πολύ σημαντικό, την άλλη μέρα μπορεί να πάει στη δουλειά της. Ληφθεί το υπόψη ότι οι κανονικές συνθήκες άλλα χρόνια θα καθόταν 6 μέρες στην κλινική. Σε σχέση, να ρωτήσω κάτι πριν πάμε στο πρώτο διαφημιστικό διάλειμμα, να πω ότι έχουν ανοίξει ήδη τηλεφωνικές γραμμές στο 23 15 42 01. Μπορείτε να τηλεφωνείτε και να θέτετε τα ερωτήματά σας. Είναι πολύ σημαντικό. Θέτετε τα ερωτήματά σας σε οποιαδήποτε απορία γύρω από τα γυναικολογικά προβλήματα. Να ρωτήσω, είτε έχει να κάνει με κίστες, είτε έχει να κάνει με εινομιώματα πριν το γάμο, γιατί και μετά το γάμο πολλές γυναίκες έχουν κάποιες κίστες και εινομιώματα. Τους φοβίζουν τα εκατοστά. Δηλαδή, μια γυναίκα μπορεί να έχει 2,5-3 εκατοστά και σας παρακολουθεί αυτή τη στιγμή, σας παρακολουθούν πολλές γυναίκες. Αυτά συνήθως με τους γυναικολόγους υπάρχει ότι παρακολούθησέ το και ανάλογα θα αφαιρεθεί. Αυτά είναι δυνατόν μια κοίστηση στη γυναίκα που είναι ελεύθερη ή ένα εινομίωμα να μην προχωρήσετε είτε σε εξωσωματική είτε σε φυσιολογική απόκτηση παιδιού η γυναίκα? Αυτά θα εμποδίσουν κάποια στιγμή, κύριε καθηγητά? Εξαρτάται όλα τι είδους είναι, και τα εινομιώματα και οι κίστες. Πρώτον, να αποκλείσουμε την κακοήθεια. Να σιγουρευτούμε, υπάρχουν και εξετάσεις αίματος και υπερηχογραφικές και μαγνητικές τομογραφίες, να αποκλείσουμε την πιθανότητα ότι είναι κάτι κακό για την γυναίκα. Προέχει πάντα πέρα από τη γονιμότητα, διότι ακόμα και σε εκείνες τις περιπτώσεις μπορούμε να τους βοηθήσουμε, ακόμα και όταν έχουν κακό, και εφόσον μετά που θα χειρουργηθούν, όπως είπαμε προηγουμένως, η υγεία της γυναίκας. Πρώτο. Άρα, αφού εξασφαλίζουμε την υγεία της γυναίκας και δούμε ότι αυτό δεν είναι κακό, μετά έχει σημασία σε ποια θέση είναι αυτά τα εινομιώματα, ας πούμε. Είναι στο εσωτερικό της μήτρας. Αν δεν επηρεάζουν, λέτε προφανώς, κύριε καθηγητά. Μπράβο, αν δεν επηρεάζουν την κοιλότητα της μήτρας. Να αναφερθούμε λίγο στα εινομιώματα που δεν είπα. Διότι μπορεί να έχουμε ένα εινομίωμα 7-8 εκατοστά στο εξωτερικό τείχομα της μήτρας και να μην μας πειράζει και να μην το πειράξουμε κι εμείς, και απλώς να το παρακολουθούμε και να έχουμε ένα εινομιωματάκι 1,5 πόντο ή 2 πόντους που να κοιτάζει στο εσωτερικό της μήτρας, το οποίο μπορεί να είναι αιτία αιμορραγιών, αιτία αποβολών, αιτία αποτυχίας μιας σύλληψης. Άρα έχει σημασία η ποιότητα και να αποκλείσουμε καλό-κακό, και το δεύτερο, η θέση εινομιώματος, κυρίως η κίστη. Καθαρά η ποιότητα, η κίστιοθήκης. Αλλά μέσα στη μήτρα, διότι τα εινομιώματα είναι μέσα στη μήτρα, είναι μια καλοήθης πάθηση. Πολύ, μα πάρα πολύ σπάνιο να έχουμε κακοήθεια από το εινομίωμα. Παρ' όλα αυτά πάντα έχουμε το νου μας και το παρακολουθούμε. Κυρίες και κύριοι, κύριε Πράπα, σε αυτό το σημείο θα περάσουμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Ήδη έχουν ανοίξει τηλεφωνικές γραμμές, οι συνεργάτες μου συλλέγουν τις ερωτήσεις. Θα περάσουμε μετά στο δεύτερο μέρος, όπου έχουμε να μιλήσουμε για τις διαταραχές του εμεινορρησιακού κύκλου, την εμεινόπαυση, τα ιστρογόνα, θα έλεγα πολλά φάρμακα τα οποία χρησιμοποιούν οι γυναίκες πριν το γάμο. Όλα αυτά θα μας τα εξηγήσει ο καθηγητής, ο κύριος Πράπας. Τι γίνεται, γιατί φοβόσαστε τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας, τον καρκίνο του μαστού, όλα αυτά τα οποία είναι απόρρια πολλών πραγμάτων γύρω από τον γυναικολόγο. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε με ανοιχτές τηλεφωνικές γραμμές εδώ στο κανάλι μας. Every day it's getting closer, going faster than a roller coaster. Love like yours will surely come. Ελληνική αλυσίδα σούπερ μάρκετ Αρβανιτίδης. Kellogg's Special K 375 γραμμάρια, μόνο 2,29. Φακές ψήλες το κιλό, μόνο 99 λεπτά. Ψωμί για τόστ Μάμα Μία, μόνο 1,29. Λαχανικά Λαζαρίδι, 1 κιλό, 30% φθηνότερα. Σπρέι καθαριστικά Άζαξ, 35% φθηνότερα. Διξάν, 66 μεζούρες, μόνο 9,90. Και φθηνά και ελληνικά. Λεμόνια το κιλό, μόνο 99 λεπτά. Μελιτζάνα στο κιλό, μόνο 99 λεπτά. Ροδάκινα το κιλό, μόνο 99 λεπτά. Ντομάτες στο κιλό, μόνο 99 λεπτά. Σούπερ μάρκετ Αρβανιτίδης. Συμφέρει. Πρόβλημα στη σπονδυλική στήλη, σκολίωσης. Σε ένα άρτιο και φιλόξενο περιβάλλον σας υποδέχεται το άριστα καταρτισμένο επιστημονικό προσωπικό μας. Σκολίωσης. Νέα εποχή για τις παθήσεις της σπονδυλικής στήλης. Μετρά με το μοναδικό έγχρωμο ψηφιακό σκάνερ για τέλεια εφαρμογή.
Σκολίωσης. Κωνσταντίνου Καραμαλή 55 έναντι νοσοκομείο Ιπποκράτιο. Τηλέφωνο 2310 946 900. Σκολίωσης. Κέντρο σκολίωσης, κύφωσης και παθήσεων σπονδυλικής στήλης Βορείου Ελλάδος με έδρα τη Θεσσαλονίκη. Σκολίωσης. Κωνσταντίνου Καραμαλή 55 έναντι νοσοκομείο Ιπποκράτιο. Τηλέφωνο 2310 946 900. Σκολίωσης. Νέα εποχή για τις παθήσεις της σπονδυλικής στήλης. Every day it's getting closer, going faster than a roller coaster. Love like yours will surely come. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι τηλεθεατές, να επανέλθουμε. Να πω ότι η σκηνοθέτριά μας δεν περνάει δευτερόλεπτο, μας επαναφέρει στη θέση μας. Καλά κάνει Σεβίνα, έτσι πρέπει. Σημαντικά τα θέματα, ανοίγουμε κατευθείαν τις τηλεφωνικές γραμμές στο 2310-542-01. Για όσους ανοίξατε τώρα τις οθόνες σας, να πω ότι ο καθηγητής, ο κύριος Πράπας, ο καθηγητής γυναικολογίας είναι εδώ. Συζητάμε για την εξωσωματική και τα νέα δεδομένα στη χώρα μας, τις εξελίξεις, πώς γίνεται, τι καλύπτουν τα ταμεία, τι είναι αυτό που δεν έχει η Ευρώπη και το έχει η Ελλάδα σε σχέση με τους νόμους, τι γίνεται με τις διαταραχές του εμινορρησιακού κύκλου που θα μπούμε τώρα αμέσως, τι γίνεται με τα εινομιώματα με τις κίστες, τι γίνεται με τα προβλήματα της εγκυμοσύνης, γιατί διαφημίζονται κάθε είδους εγκυμοσύνη, εγκυμοσύνη στην πανιέρα, ανώδυνος τοκετός και όλα αυτά τα οποία επιφυλάσσω στο τέλος της εκπομπής και ανάλογα με τις τηλεφωνικές γραμμές. Να πω ότι με ειδοποιούν οι συνεργάτες μου ότι πολλοί ζητάτε τα τηλέφωνα του κυρίου Πράπα. Στο τέλος της εκπομπής θα είναι εδώ ο καθηγητής, τουλάχιστον για ένα τέταρτο, για να μιλήσει μαζί σας. Και μπαίνω στο επόμενο θέμα. Πολλές γυναίκες κατά περιόδους χρησιμοποιούν είτε τα φάρμακα. Μια γυναίκα που θα μπει, ξεκινήσαμε, θα κάνει το γάμο, θα αποκτήσει παιδί, είτε με εξωσωματική είτε φυσιολογικά, μπαίνει και στον κύκλο της εμεινόπαυσης. Είναι ένας κύκλος που πρέπει να βοηθηθεί η γυναίκα. Και ως γυναικολόγοι σήμερα, από τις προηγούμενες δεκαετίες, πριν από 10-20 χρόνια, έχετε φέρει καινούρια δεδομένα, καινούρια φάρμακα. Σήμερα η γυναίκα στα χρονικά της ζωής της θα χρησιμοποιήσει αντισυλληπτικά και μετά στην εμεινόπαυση θα χρησιμοποιήσει τα φάρμακα της εμεινόπαυσης. Όλα αυτά όμως έρχονται να δημιουργήσουν μια εικόνα ότι η γυναίκα φοβάται τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας, φοβάται και τον καρκίνο του μαστού. Λοιπόν, για να δούμε όμως τι νεότερο έχετε να πείτε στον κόσμο, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Πολλές γυναίκες χρησιμοποιούν φάρμακα και πάρα πολλές φορές μετά, όταν συμβεί το μοιραίο, εκεί καλείστε να βοηθήσετε. Ναι. Θα ήθελα να πω, όσον αφορά τον καρκίνο, ας πάρουμε το χειρότερο από αυτά που ακούστηκαν. Ο καρκίνος δεν έχει αποδειχθεί ότι προκαλείται από τις ορμόνες. Αλήθεια είναι, σε ορμονοεξαρτώμενους όγκους, όγκοι δηλαδή καρκινικοί του γεννητικού συστήματος, δηλαδή μαστού, οθικών, μήτρας, οι οποίοι εξαρτώνται από ορμόνες, και αυτό δεν μπορούμε να το διαπιστώσουμε από την αρχή, μόνο όταν γίνει η εγχείρηση και μετά το ξέρουμε. Αυτοί οι όγκοι επηρεάζονται, το λέει και η λέξη ορμονοεξαρτώμενοι, επηρεάζονται από τις ορμόνες. Σε αυτή την περίπτωση πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Δηλαδή θα έλεγα, αν και δεν έχουμε ξεκαθαρίσει τελείως τα πράγματα, ότι οι ορμόνες δεν κάνουν καρκίνο. Οι ορμόνες, αν πάρει κανείς ορμόνες, έτσι να το πούμε λίγο απλοϊκά για τον κόσμο, και είναι να έχει έναν καρκίνο που θα του εμφανιστεί ανάλογα και με τις διάφορες καταστάσεις σε 20-25 χρόνια, μπορεί να τον φέρει λίγο πιο νωρίς. Γι' αυτό και αποφεύγουμε ορμόνες σε οικογένειες που έχουν μια προδιάθεση για καρκίνους του, δηλαδή αν έχει καρκίνους του γεννητικού συστήματος, περιλαμβανομένου και του μαστού, δηλαδή αν έχει η μαμά, η αδελφή, η πρώτη ξαδέλφη κτλ., αποφεύγουμε να χρησιμοποιήσουμε τις ορμόνες. Μάλιστα. Σε όλα αυτά όμως, κύριε Πράπα, πάντα με την παρακολούθηση του γυναικολόγου, πότε αρχίζει, πότε πρέπει να τα σταματήσει, είτε σε κάθε περίπτωση έχουμε νέα κορίτσια τα οποία χρησιμοποιούν τα αντισυλληπτικά. Θα ήθελα μια απάντηση, γιατί ήδη έχουν έρθει οι πρώτες ερωτήσεις από τον κόσμο, να αρχίσουμε να μπαίνουμε σε απαντήσεις. Τα αντισυλληπτικά, εφόσον δεν υπάρχουν αντενδείξεις, δηλαδή δεν καπνίζει πολλά τσιγάρα. Υπάρχουν καταχρήσεις όμως.
σε σχέση με το φάρμακο. Τσιγάρα. Μισό λεπτό. Δεν καπνίζει πολλά τσιγάρα. Δεν πάσχει από θρομβώσεις. Δεν έχει προδιάθεση να κάνει θρομβώσεις. Αυτή ή έχει κάποιο ιστορικό για θρομβώσεις ή καταστάσεις γενικά του καρδιαγγειακού συστήματος. Μπορεί να τις πάρει μια κοπέλα και αφού κάνει κάποιες εξετάσεις που να δούμε υγιές ή παρηγιές, υγιείς νεφρούς κτλ. Κάνουν μια σειρά εξετάσεων στην αρχή, εξετάσεις αίματος, εξετάσεις πυκτικότητας. Και εφόσον όλα αυτά συμφωνούν, τότε καλά είναι οι νέες κοπέλες να πάρουν, εφόσον δεν υπάρχουν αντιδείξεις, να πάρουν αντισυλληπτικά, διότι αν τους συμβεί μια έκτρωση, διότι μετά το άλλο επικίνδυνο είναι η έκτρωση, αν δεν πάρουν αντισυλληπτικά. Μια έκτρωση λοιπόν μπορεί κανείς να κάνει 10 εκτρώσεις και να μην πάθει τίποτα. Μπορεί να κάνει μία όμως και να καταστραφεί. Και να καταστρέψει το εσωτερικό της μήτρας, της οθήκης και μετά να έχει προβλήματα αναπαραγωγής. Και νομίζω ότι πολλά έχουν ακουστεί κατά τα παλαιότερα χρόνια. Σήμερα έχουμε νεότερες εξελίξεις και σε αυτό. Και τα φάρμακα μας τώρα είναι πολύ πιο εκλεπτισμένα, μικρότερης δοσολογίας, δεν είναι τα παλιά φάρμακα τα οποία ήταν πολυβόλα. Μάλιστα. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο πάμε στις τηλεφωνικές γραμμές. Οι συνεργάτες μου έξω, ο Δημήτρης, ο Γιώργος, ο Χρήστος και τα παιδιά είναι έτοιμα, συλλέγουν τις δικές ερωτήσεις. Θα πάμε, κύριε καθηγητά, τώρα σε απαντήσεις, γιατί άρχισαν να έρχονται τα ερωτήματα. Έχουν ανοίξει οι τηλεφωνικές γραμμές εδώ περίπου και 20 λεπτά, στο 54201. Μπορείτε να τηλεφωνείτε, να θέτετε τα δικά σας ερωτήματα. Λοιπόν, μία ερώτηση. Η κίστη όταν είναι 4 εκατοστά αντιμετωπίζεται φαρμακευτικά και πόσο χρόνο χρειάζεται? Επαναλαμβάνω, το είχα πει και προηγουμένως, εξαρτάται από την ποιότητα της κίστης. Αν η κίστη, παραδείγματος χάρη, είναι δερμοειδής κίστη ή ενδομητρίωση, δεν αντιμετωπίζεται η δερμοειδής καθόλου. Μόνο χειρουργικά. 4 εκατοστά. Δεν είναι μόνο τα 4 εκατοστά. Η ενδομητριωσική, που είναι έτσι λέγεται, έτσι θα την ξέρουν όσοι την έχουν, αντιμετωπίζεται σχετικά για κάποιο διάστημα φαρμακευτικά, αλλά δεν εξαλείφεται. Απλώς υποχωρεί. Το 4 εκατοστά ήθελα να καταλήξω σε αυτό, επειδή επιμένει η τηλεθεάτρια. Δεν είναι αιτία. Την παρακολουθούμε. Ωραία. Και πολύ σημασία αν είναι παλιά ή αν είναι του τελευταίου μήνα. Αν είναι του τελευταίου μήνα, με αντισυλληπτικά φεύγει. Ωραία. Αν είναι πολύ παλιά, λίγο δύσκολο να φύγει. Ωραία. Θα παρακαλέσω τη φίλη τηλεθεάτρια μετά το πέρας της εκπομπής, θα είναι εδώ ο κύριος Πράπας, να μιλήσετε, να του πείτε αν είναι παλιά, αν έχετε κάνει κάποια πρόσφατη εξέταση. Από Πολύκαστρο, γυναίκα 40 ετών, στο δεξιό μαστό έχει ένα δένωμα. Τι πρέπει να κάνει, κύριε καθηγητά, τι συμβουλεύετε να κάνει? Πόσο ετών μου είπατε? 40 ετών. Σαφώς το πρώτο που θα κάνετε είναι μια μαστογραφία. Μια μαστογραφία. Εφόσον η μαστογραφία δείξει ότι είναι καλόηθες, καλά είναι ότι 25 χρονών και πάνω γυναίκες που έχουν ογκίδια στο μαστό, καλά είναι να βγάλουν. Άρα η φίλη από το Πολύκαστρο θα πρέπει να το βγάλει. Μαστογραφία, αν έχει κάνει μαστογραφία, καλό είναι. Μιλήστε με τον καθηγητή τον κύριο Πράπα, είναι πολύ καλό. Αυτό συνιστά από το Πολύκαστρο στη φίλη τηλεθεάτρια. Είμαι 40 ετών, έχω βάλει σπιράλ. Δεν προλάβαμε να συζητήσουμε, προσπαθούμε να τα θέσουμε όλα τα θέματα. Καλά κάνετε εσείς και τα θέτε. Σπιράλ, μετά από χρόνια δημιουργήθηκε πρόβλημα. Θέλω να ρωτήσω αν υπάρχει άλλος τρόπος αντισύλληψης. Φοβήθηκα τον καρκίνο της μήτρας και το έβγαλα. Τηλεφωνώ από Βέρεια, χαιρετίσματα στον καθηγητή τον κύριο Πράπα. Το σπιράλ δεν κάνει καρκίνο. Ξεκαθαρίσουμε αυτό. Κανένας κίνδυνος. Η γυναίκα φοβήθηκε, λέει, και το έβγαλε. Όχι, κανένας φόβος. Μπορεί να κάνει αιμορραγίες, μπορεί να κάνει κάποια φλεγμονή, κάποια άλλα. Καρκίνο με τίποτα. Οι άλλοι τρόποι αντισύλληψης είναι από το προφυλακτικό και αντισυλληπτικά. Αλήθεια είναι όμως σε ηλικία άνω των 40 δεν τα συστήνουμε και με μεγάλη ευκολία τα αντισυλληπτικά. Τα προτιμούμε για τις νεαρότερες ηλικίες. Άρα η γυναίκα που γέννησε και είναι πάνω από 38 χρονών, καλύτερη λύση είναι πάντα το σπιράλ. Η γυναίκα να μην φοβάται το σπιράλ από τη Βέρεια, αυτό καθόλου. Να μην φοβάται τον καρκίνο. Λοιπόν, κύριε Πράπα, καλησπέρα. Η Βέρεια σήμερα θα έχει την τιμητική της, πιστεύω. Είμαι 28 ετών, ο πατέρας μου είχε ένα είδος ανεμίας. Η κληρονομικότητα, υπάρχει περίπτωση να ακολουθήσει τα γονίδια, πρόκειται να παντρευτώ, να έχω πρόβλημα, πρέπει να κάνω κάποιες ειδικές εξετάσεις και πού θα σας βρω? Το πού θα βρείτε τον καθηγητή τον κύριο Πράπα μετά το πέρας της εκπομπής, τα τηλέφωνά του στη γραμματεία, μπορείτε να τον βρείτε και να ενημερωθείτε. Για να απαντήσουμε. Να απαντήσουμε. Όσον αφορά την ανεμία, εξαρτάται τι είδους ανεμία. Υπάρχουν πολύ αθώες ανεμίες που δεν έχουν καμία σημασία. Εκείνη που είναι εθνική νόσος,
την έχουμε σε μεγάλο βαθμό στην Ελλάδα, είναι η μεσογειακή ανεμία. Εκεί λοιπόν, αν κάνετε μια ηλεκτροφόρηση αιμοσφαίρινη σε οποιοδήποτε μικροβιολογικό εργαστήριο, θα σας πούν αν είστε φορέας της μεσογειακής ανεμίας. Αυτή κληρονομείται. Η δρεπανοκυταρική κληρονομείται. Οι άλλες ανεμίες όχι, είναι αθώες. Ωραία. Ακούσατε, φίλοι τηλεθεάτρια, που πρόκειται να παντρευτείτε, με το καλό και να μας καλέσετε να έρθουμε εδώ από το κανάλι στο γάμο σας στη Βέρεια. Θα παρευρεθούμε, και ο κύριος Πράπας είναι από τη Βέρεια, εγώ έχω μια μακρινή συγγένεια. Κύριε Πράπα, καλησπέρα. Τηλεφωνώ από Οριστιάδα. Είμαι 27 ετών, θέλω να γεννήσω φυσιολογικά. Αυτό πιστεύω ότι και ποια γυναίκα δεν θέλει να γεννήσει φυσιολογικά. Ο γιατρός μου λέει ότι θα κάνει καισαρική. Γιατί, χωρίς να έχω κάτι, τι πρέπει να κάνω και αν αυτό είναι μοντέρνα τεχνική. Εδώ είναι μια ερώτηση που θα έλεγα ότι η γυναίκα δεν έχει κανένα πρόβλημα. Ο γιατρός της όμως της λέει θα γεννήσει με καισαρική. Συντρέχουν κάποιοι λόγοι που μπορεί να μην το ξέρει η ίδια? Όχι. Στα καλά καθούμενα δεν βάζουν μια γυναίκα να γεννήσει με καισαρική. Κάποιο λόγο θα έχει ο γιατρός. Θα ήθελα να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Δηλαδή το παιδί είναι πολύ μεγάλο, η γυναίκα έχει υψηλή μυοπία, η λεκάνηση είναι πολύ μικρή. Και φοβάται ο γυναικολόγος προφανώς αυτό το πρόβλημα. Κάποια αιτία θα είπα. Δεν μπορεί στα καλά καθούμενα να πιάνουμε από τα αυτή οποιαδήποτε γυναίκα τη βάλουμε να κάνουμε καισαρική. Αυτό είναι καταδικαστέο ιατρικά. Άρα λοιπόν κάτι υπάρχει, φίλοι τηλεθεάτρια, θα σε παρακαλέσω αν θέλεις τη συμβολή μας μετά το πέρας εκπομπής να μιλήσουμε με τον καθηγητή. 54201. Πάμε για ρεκόρ τηλεφωνικών γραμμών. Οι συνεργάτες να φέρουν τις ερωτήσεις, παρακαλώ πολύ. Έχω 2 κορίτσια. Είμαι παντρεμένη. Το κορίτσι που είναι 22 ετών έχει έντονους πόνους πριν την περίοδο και στην διάρκεια. Παίρνει κάποια παυσίπονα. Μας ρωτάει η μητέρα του κοριτσιού. Μήπως πρέπει να κάνουμε κάποια εξέταση? Τι συνιστά ο κύριος Πράπας? Καταρχήν 22 ετών το κορίτσι. Το πιθανότερο που έχει αυτή η κοπέλα είναι η κατάσταση της δυσμηνόριας. Μια δύσκολη κατάσταση, δεν ξέρουμε τα αίτια. Είναι κληρονομικές αυτές οι καταστάσεις? Σε ορισμένες γυναίκες να εμφανίζονται και στις ακούν κόρες. Πολλές μητέρες και θα ήθελα να και στις κόρες. Μια αιτία της δυσμηνόριας συνήθως είναι η ενδομητρίωση. Δηλαδή τι είναι ενδομητρίωση, να αναφέρουμε συνέχεια. Είναι περίοδος, η εμμηνορρησία αυτή που βγαίνει κάθε μήνα από τις γυναίκες. Σε μερικές γυναίκες, δεν ξέρουμε γιατί, εισέρχεται μέσα στην κοιλιά και πάει και κάθεται πάνω στις οθήκες, πάνω στις άλπιγγες. Κάθε φορά λοιπόν που κάνει περίοδο η γυναίκα κάθε μήνα, και τα κομματάκια αυτά που έχουν υπάρξει εκεί μέσα, το λέω λίγο απλά έτσι σωστά και καλά κάνετε, κάνουν και αυτά αίμα, παράγουν και αυτά αίμα. Ρωτάει με αποτέλεσμα δημιουργούνται συμφύσεις, κολλάει η οθήκη, το έντερο εκκίστη και μπορεί να δημιουργήσει υπογονιμότητα και πονάει. Τι εξέταση θα συστήσετε και τι είναι αυτό που πρέπει να κάνει το κορίτσι? Το πρώτο είναι υπερηχογράφημα. Και σε ακραίες περιπτώσεις που δεν μπορεί να λυθεί με φάρμακα κτλ. Πάμε στη λαπαροσκόπηση για να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει. Ωραία. Πάμε γρήγορα. Θα παρακαλέσω τον Δημήτρη, τον Γιώργο να έρχονται σιγά σιγά οι ερωτήσεις. 23 15 42 01, ανοιχτές οι γραμμές. Αυτή είναι η εκπομπή, για σας είναι, κάθε Δευτέρα στις 4 με 5, για να απαντάμε σε εσάς, να παίρνετε αυτή τη δεύτερη γνώμη, την επιστημονική, καθαρά, και να λέτε αυτό που θέλετε, αυτό που σας πονάει, αυτό που πάσχετε, έστω και αν αυτό νομίζετε εσείς ότι δεν είναι σωστό να υποθεί στο γιατρό. Εμείς φέρνουμε το γιατρό εδώ για αυτό το λόγο, για να πείτε αυτό που θέλετε εσείς πραγματικά. Είμαι 23 ετών, από Κατερίνη, συγχαρητήρια στην εκπομπή, ευχαριστούμε. Έχω το στίγμα διότι το είχε ο πατέρας μου, ο σύζυγός μου δεν το έχει. Με τις νέες απόψεις, ρωτάει κύριε Πράπα, αν κάνουμε παιδί θα το κληρονομήσει? Κάνουμε όλες τις εξετάσεις. Η πιθανότητα να κληρονομήσει είναι πάρα πολύ μικρή. Είναι κάτω του 10%. Όταν έχουν και οι δύο, να το πούμε αλλιώς, όταν έχουν και οι δύο στίγμα, εδώ δεν έχει ο σύζυγος. Τι μπορεί να γίνει? Μπορεί ας να πάρουμε βγει την ένα περίπτωση. παιδί άρρωστο πλήρης, πλήρη αρρώστια μεσογειακή. Δύο σαν την κυρία να είναι φορείς, να πουλάνε το στίγμα, να κουβαλάνε το στίγμα, υγιέστατη, και ένα παιδί να είναι απολύτως υγιές. Τώρα, όταν δεν υπάρχει ο σύζυγος, είναι ακόμη μικρότερο το ποσοστό από το 25% για να έχει το παιδί. Σε καμιά περίπτωση δεν θα είναι πλήρης αρρώστια. Αναφέρονται... Σε καμιά ή θα είναι σαν τη μητέρα του ή θα είναι υγιές το παιδί. Αναφέρονται πιθανές ανομαλίες από όλη αυτή την μέχρι τώρα παρουσία των εξωσωματικών και όλων αυτών, να έχει
ένας από τους δύο και τα έμβρια, τα παιδιά που θα γεννηθούν να είχαν ποτέ κάποιο πρόβλημα? Όχι. Μπορεί να έχουν το στίγμα, αυτό που λέμε το φορέας. Μάλιστα. Το οποίο είναι αλλά δεν σημαίνει τίποτα στην Ελλάδα πάρα πολύ. Εάν, άλλο να πούμε, εάν κάποιος επιμένει και λέει ούτε το στίγμα θέλω στο παιδί μου, σε αυτή την περίπτωση πρέπει να κάνει εξωσωματική και να επιλεγούν μόνο τα υγιή έμβρια. Μάλιστα. Με την προευτευτική διάγνωση. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, αγχώνω λίγο τον καθηγητή, τον κύριο Πράπα, διότι έχουμε πολλά ερωτήματα, έρχονται τα ερωτήματα. Να πω ότι στην Κεντρική και Ανατολική Μακεδονία τα χαιρετίσματά μας από το κανάλι μας, από το Europe One, από την εκπομπή Συμβουλές για την Υγεία. Είμαστε εδώ με προσκεκλημένο τον καθηγητή, τον κύριο Νίκο Πράπα, καθηγητή γυναικολογίας, διευθυντή στο ΙΑΚ Θεσσαλονίκη. Συζητάμε για την εξωσωματική, για όσα ανοίξατε τώρα τα ραδιόφωνά σας, τις διαταραχές του αναπαραγωγικού συστήματος, τη γυναίκα από την εφηβεία μέχρι την τρίτη ηλικία, τους τρόπους επέμβασης, τη λαπαροσκοπική χειρουργική, τη μοντέρνα λαπαροσκοπική, την υστεροσκόπηση και όλα αυτά τα οποία ακούμε, και θα έλεγα ότι σε κάθε περίπτωση τα προβλήματα είναι πολύ σημαντικά, αλλά και οι γιατροί είναι πολύ σημαντικό, κύριε καθηγητά, να εκπαιδεύονται, να εξελίσσονται, διότι θα έλεγα ότι σήμερα στα κέντρα τα οποία υπάρχουν, στα κέντρα αυτά όλα τα γυναικολογικά, έχετε τα πιο άρτια και καινούργια μηχανήματα. Αλλά αν δεν υπάρχει εκπαίδευση του γιατρού... Όχι, έχουμε καλούς γιατρούς, κύριε Παδόπουλο. Πλέον, σε σχέση με την Ευρώπη... Πέρασαν εκείνα τα χρόνια που οι παλιοί καθηγητές δεν βοηθούσαν πολύ τους νεαρούς γιατρούς. Δεν ξέρω για ποιους λόγους, τέλος πάντων, ας μην τους αναφέρουμε κιόλας. Αλλά τώρα πλέον τα παιδιά εκπαιδεύονται πάρα πολύ καλά. Έχουμε τα πανεπιστήμια πλέον, όχι μόνο τα πανεπιστήμια αλλά και τα κρατικά νοσοκομεία έχουν επανδρωθεί από γιατρούς πολύ υψηλού επίπεδου, με σπουδές στην Αμερική και στην Αγγλία, στη Σουηδία, στη Γερμανία, στη Γαλλία, υψηλού επίπεδου επιστήμονες, και έτσι κοντά σε αυτούς και η νέα γενιά βγαίνει με πολύ καλή εκπαίδευση. Δεν πρέπει να φοβούνται οι Έλληνες. Έχουμε καλούς γιατρούς, έχουμε πολύ καλούς γιατρούς. Όπως και εξοπλισμό. Τώρα τα τελευταία χρόνια έχουμε κάποιες δυσκολίες στα νοσοκομεία στον εξοπλισμό για οικονομικούς λόγους, αλλά και στα ιδιωτικά κέντρα οι εξοπλισμοί μας, δηλαδή, είναι το επίπεδο Αμερικής. Να πω ότι στο διάλειμμα μου έλεγε ο καθηγητής, ο κύριος Πράπας, αυτό που λέει τώρα, πώς όταν στο πανεπιστήμιο ή στο νοσοκομείο, όταν έχω τους ειδικευόμενους, αυτό μου έλεγε, και δίπλα μου έχουν τα μηχανήματα αυτά που θα μάθουν να διαβάζουν το υπέρηχο. Είναι πολύ σημαντικό, έτσι, να διαβάζουν. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που μου λέγατε στο διάλειμμα, ότι σήμερα... Πότε σας βάλανε? Δεν είχα, προς το τέλος είχαμε έναν υπέρηχο, έτσι, ένα μικρό κουτάκι, προσπαθούσαμε έτσι λίγο να φανταστούμε, λίγο να δούμε τη μήτρα κτλ. Καμία σχέση. Δηλαδή σήμερα βγαίνει καταπληκτική εικόνα, λύνονται πάρα πολλά προβλήματα με μια εξέταση 5 λεπτών. Μάλιστα. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι τηλεθεατές, είναι σημαντικό να έχουμε εμπιστοσύνη στο γιατρό μας και ειδικά στο γυναικολόγο, γιατί η γυναίκα, όπως λέει και η παροιμία, να το πω έτσι και λίγο χαριτολογώντας, η γυναίκα δεν αλλάζει το γυναικολόγο, δεν αλλάζει και το αυτοκίνητο, δεν αλλάζει και το σύζυγο, αλλά τα τελευταία χρόνια ο σύζυγος αλλάζει. Αλλά δεν αλλάζει το γυναικολόγο της. Αυτό είναι σημαντικό. Θα παρακαλέσω τους συνεργάτες να έρχονται σιγά σιγά οι ερωτήσεις μέσα. Πάμε στο τελευταίο δεκάλεπτο. Αφήνω την εγκυμοσύνη και άφησα την εγκυμοσύνη τη φυσιολογική, λέγοντας: παιδιά, μου αργείτε τις ερωτήσεις, συλλέγετε πάρα πολλές ερωτήσεις και τι θα κάνουμε, πώς θα απαντήσουμε. Τι γίνεται με τις μεθόδους που ακούω? Πάρα πολλές μεθόδους, μονολεκτικά, για να μπούμε στο δεύτερο κύκλο των. Ακούω μέθοδος θα μπω στην μπανιέρα για να γεννήσω. Το λέω χαριτολογώντας δημοσιογραφικά. Θα βγω από την μπανιέρα και θα κάνω τον ανώδυνο τοκετό. Θα κάνω τον ανώδυνο τοκετό, διαφημίζουν κάποιες ειδικοί κτλ. Αλλά αυτό θα πρέπει ο γιατρός, ο γυναικολόγος, να υπογράψει ότι πρέπει να κάνεις τον ανώδυνο τοκετό. Θα έλεγα, λαμβάνοντας υπόψη μια ερώτηση λίγο πριν με την καισαρική, εγώ δημοσιογραφικά, πονηρά σκεπτόμενος, πάντα πονηρά, σας θέτω το ερώτημα: γιατί να μπω στην μπανιέρα και να γεννήσω, να βάλω τη γυναίκα μου να γεννήσει, και να μην είμαι έξω από την μπανιέρα, να πάω φυσιολογικά στον κύριο Πράπα και να γεννήσω? Σας το θέτω έτσι απλά. Να σας πω. Αυτό με την μπανιέρα ξεκίνησε από μια φιλοσοφία κάποιου Γάλλου γιατρού, ο οποίος έλεγε ότι επειδή το παιδί είναι μέσα στο αμνιακό υγρό, κολυμπάει δηλαδή καθ' όλη τη διάρκεια της κύησης, θα ήταν πιο φυσιολογικό να βγει μέσα από το νερό κτλ. Το κάνουν μερικοί, υπάρχουν μερικά κέντρα που το κάνουν. Δεν βρήκε πολύ έτσι καλή απήχηση. Κάποιοι
το ξέραν και καλά, πήγαν να τους πνιγούν κάτι παιδιά κτλ. Και τελικά δεν νομίζω ότι το συνεχίζει κανείς, εκτός κάποιων πολύ εξειδικευμένων. Δηλαδή θα έλεγα ότι στην πράξη δεν προσφέρει. Να κλείσουμε τίποτα. για να πάμε και τον ανώδυνο τοκετό. Ανώδυνος τοκετός σήμερα. Ναι, στον ανώδυνο τοκετό που κάνουν οι ΜΕΕΣ, ναι διότι δεν είναι μόνο ο ανώδυνος τοκετός που κάνουν οι ΜΕΕΣ, είναι και οι πληροφορίες που δίνουν για το σώμα τους, για το τι περιμένουν. Μια ενημέρωση, είναι η ψυχοπροφυλακτική. Να σας ρωτήσω κάτι. Ναι. Γιατί εδώ οι τηλεθεάτριες μπορεί να μας ρωτήσουν και θα απαντήσετε εσείς επιστημονικά. Εγώ δημοσιογραφικά θέτω το ερώτημα. Ανώδυνος τοκετός, για να κάνει μια γυναίκα, πρέπει να υπογράψει ο γιατρός για να κάνει ανώδυνο τοκετό? Όχι, βέβαια. Πώς το κάνει? Μιλάμε για την ψυχοπροφυλακτική που κάνουν οι ΜΕΕΣ. Τίποτα. Πάει από τον 7ο μήνα, κάνει κάποιες ασκήσεις, κάνει κάποια μαθήματα. Όταν θα γεννήσει, δεν θα είναι ο γιατρός? Με επισκληρίδιο, φυσικά και θα είναι ο γιατρός. Μα ο γιατρός θα είναι. Λοιπόν. Ο ανώδυνος με επισκληρίδιο, εκεί πρέπει να δώσει το και ο γιατρός. Γιατί είναι ένα είδος νάρκωσης. Άλλο αυτό. Και στα ιδιωτικά μευτήρια, το 90% των περιστατικών, και καλά κάνουν, γιατί πονάει ο τοκετός, κάνουν σήμερα. Έχουμε σοβαρά ερωτήματα, σημαντικά. Γιώργο, σε ευχαριστώ. Δημήτρη, παιδιά, συλλέγετε τις ερωτήσεις. Θα είναι εδώ ο κύριος Πράπας, μην ανησυχείτε. Έχουμε πολλούς τηλεθεατές. Αυτή είναι η ζωντανή εκπομπή. Αυτό κάνει αυτή η εκπομπή. Να φέρνει εσάς με τις όποιες απορίες κοντά σας. Έχουμε πάρα πολλά τηλέφωνα. Η κόρη, 20 ετών, παίρνει συνεχώς ηρεμιστικά, με αποτέλεσμα να μην έχει περίοδο. Κύριε καθηγητά, τη συμβουλή σας, και μετά το πέρας της εκπομπής θέλει να μιλήσει μαζί σας. 20 ετών. Υπάρχουν ορισμένα ηρεμιστικά που μπορεί να επηρεάσουν την περίοδο, αλλά δεν μπορεί να στηριχθούμε ότι παίρνει ηρεμιστικά γιατί δεν έχει περίοδο. Θέλει καλό ψάξιμο. Μπορεί να είναι άλλα τα αίτια. Ωραία. Θα παρακαλέσω την μητέρα της 20χρονης, αμέσως μετά με τον κύριο Πράπα, παράκληση της εκπομπής θα τη δείτε εκ μέρους μας, εκ μέρους δικής μου. Γυναίκα 59 ή 54 ετών. Δημήτρη, γράφε καλά τα χρόνια, να μην παρεξηγηθώ με καμιά τηλεθεάτρια. Υπάρχει περίπτωση μετά την εμεινόπαυση να δημιουργηθεί κίστη και να εξαφανιστεί χωρίς αίμα? Εμφανίστηκε μια κίστη και να εξαφανιστεί, ρωτάει. Μπορεί, έτσι. Άρα μπορεί να συμβεί. Παρακολούθηση. Εδώ υπέρηχο εξετάσεις αυτά δεν χρειάζεται. Υπέρηχο, τίποτα χωρίς υπέρηχο. Διότι μπορεί να είναι και μια κακοήθηση. Ωραία. Μπορεί να έχει στοιχεία κακοήθειας. Λοιπόν, πάμε. Τα κορίτσια με πολυκυστικές οθήκες, τι πιθανότητες έχουν να συλλάβουν φυσιολογικά? Ποια μέθοδος είναι η καταλληλότερη? Ρωτάει η φίλη ακροάτρια, η τηλεθεάτρια. Το θέμα πολυκυστικές οθήκες είναι πολύ πλατή. Υπάρχουν γυναίκες με πολυκυστικές οθήκες σε πολύ ελαφρά μορφή, χωρίς μεγάλες διαταραχές στον ορμονικό τους άξονα, οι οποίες μια χαρά μπορούν να μείνουν έγκυες μόνες τους. Βέβαια, καλά θα λέγαμε κάτω από τα 35. Μετά τα 35 αρχίζουν να χειροτερεύουν τα πράγματα. Ωραία. Υπάρχουν άλλες πολυκυστικές οθήκες που έχουν κάποιες γυναίκες με διαταραχές των ορμονών, κυρίως των ανδρογόνων, με υπερτρίχωση κτλ. Εκεί είναι πιο δύσκολα τα πράγματα, αλλά όλες κάνουν παιδί. Λοιπόν, κύριε Πράπα, έχουμε καμιά 20 ερωτήσεις. Προχωράω. 47 ετών, έχει τελειώσει η περίοδος. Έχει πόνο στο δεξιό μαστό. Τι πρέπει να κάνει, πού θα βρει τον κύριο Πράπα μετά το πέρας εκπομπής? Πόσο χρόνο είπατε? 47. Σαφώς μαστογραφία και έλεγχο καλό. Μαστογραφία στη 47χρονη και έλεγχο καλό, οτιδήποτε μετά το πέρας. Μιλήστε με τον καθηγητή. Είμαι 30 ετών. Παίρνω προφύλαξη αντισύλληψης. Έχω ακούσει ότι ίσως να έχω κάποια στιγμή πρόβλημα στο στήθος. Πότε πρέπει να σταματήσω ή τι άλλο μου προτείνει ο κύριος Πράπας? Τηλεφωνώ από Βόλο. Καλησπέρα στο Βόλο. Κανένα πρόβλημα. Εφόσον η γυναίκα κάνει ένα υπερηχογράφημα για τη σταθμή ηλικία πριν τα 38, δεν κάνουμε μαστογραφία. Προτιμούμε να μην κάνουμε, εκτός αν είναι ανάγκη. Υπάρχουν ειδικοί υπερηχογραφιστές και ειδικά μηχανήματα που ελέγχουν λεπτομερέστατα το μαστό και μπορεί να συνεχίσει την αντισύλληψή της κάνοντας και εξετάσεις αίματος, τέλος πάντων. Δηλαδή, αν παρακολουθείτε, κανένας φόβος. Ωραία. Απάντηση. Πάμε. Είμαι 42 ετών. Έκανα το πρώτο παιδί με εξωσωματική στο κέντρο σας. Στο κέντρο του κυρίου Πράπα, προφανώς. Και είχα απόλυτη επιτυχία πριν από 6 χρόνια. Κύριε Πράπα, θέλουμε να αποκτήσουμε και δεύτερο παιδί. Μου είπε όμως ο ουρολόγος ότι το σπέρμα του ανδρός, ο άνδρας, είναι αδύνατο. Ενώ δεν είχε πρόβλημα στο πρώτο παιδί. Μπορώ να βοηθηθώ? Τι πρέπει να κάνω? Ρωτάει. Στο κέντρο σας έγινε. Και ναι, δεν υπάρχει σήμερα ανδρική στηρότητα. Και 0 σπερματοζωάρια να έχει ο άντρας, πάλι εμείς μπορούμε να κάνουμε παιδί με βιοψία όρχεως. Τα ακούτε όλα αυτά σημαντικά? Γιώργο, προλαβαίνουμε. Είμαι 47 ετών, έχω 2 ηνομιώματα.
Το ένα είναι 2,5 και το άλλο είναι 3 εκατοστά. Τι πρέπει να κάνω και αν αυτά θα γίνουν καρκινώματα, πού θα βρω τον κύριο Πράπα? Ευχαριστώ Γιώργο μου, ευχαριστώ. Δεν υπάρχει περίπτωση, σχεδόν απίθανο να γίνουν καρκινώματα. Είναι 0,0001, είναι αστείο το ποσοστό, αλλά εξαρτάται από τη θέση σου. Αν δεν ενοχλούν το εσωτερικό της μήτρας, τα παρακολουθούμε κάθε 6 μήνες με υπερηχογράφημα και δεν τα πειράζουμε. Η 47χρονη τηλεφωνία από Βέρεια, τα χαιρετίσματά μου. Ο κύριος Πράπας θα είναι εδώ, μην ανησυχείτε. Όλοι θα μιλήσουν μετά το πέρας της εκπομπής με τον κύριο Πράπα. Εφημερεύει. Τον έχω βάλει σε εφημερία εδώ στο Euro που Άννα είναι. Σήμερα με τις μεθόδους εξωσωματικής και της γονιδιακής εμφύτευσης μπορεί να προβλεφθεί το φύλο κορίτσι-αγόρι και παθήσεις τις οποίες η μοριακή ιατρική ρωτάει ένας αθλητής του μπάσκετ από ομάδα της πόλης μας. Γρήγορη απάντηση. Δεν κατάλαβα λίγο την ερώτηση. Δηλαδή, μπορεί να επιλεγεί το φύλο, αλλά δεν μπορούμε να το δικαιολογήσουμε. Δεν μπορούμε, είπατε το προηγούμενο. Αν ο γιατρός, το παθολόγος, μας δώσει ένα χαρτί που να λέει για ποιο λόγο. Ας με ενημερώσει η σκηνοθέτρια πόσο χρόνο έχω. Έχω 2 κόρες με στίγμα. Μεσογειακής ανεμίας. Τι πρέπει να προσέξουν? Δεν είναι παντρεμένα τα κορίτσια. Να βρουν άνδρα χωρίς στίγμα. Λοιπόν, φίλοι τηλεθεάτρια. Αλλά και άνδρα με στίγμα να βρουν, πάλι θα κάνουν υγιή παιδιά. Υπάρχουν σήμερα τεχνικές που δεν αφήνουμε να γεννηθεί άρρωστο παιδί. Εάν βρέθηκαν οι άντρες να μιλήσουν με τον κύριο Πράπα και έχουν το στίγμα ή δεν το έχουν, να απαντήσει. 45 ετών με ζαχαρό διαβήτη, είναι έγκυος, πρέπει να γεννήσει φυσιολογικά ή με καισαρική? Ένα ερώτημα καινούριο σημαντικό. Όχι, όλα υπολογίζονται εάν η γυναίκα ρυθμιστεί καλά με το σάχαρό της κατά τη διάρκεια της κοίησης και το παιδί δεν βγει παραπάνω από 3,5 κιλά, υπέροχα μπορεί να γεννήσει φυσιολογικά. Δεν είναι απαραίτητη καισαρική. Λοιπόν, πάμε. 22 ετών, δεν μπορώ να την αφήσω αυτή την ερώτηση. Έγκυος, 30 εβδομάδων. Είναι. Τι λέτε εδώ, ρε παιδιά? Ποιος είναι ο καταλληλότερος τρόπος να κάνει τον τοκετό? Κατάλληλος κεφαλικά. Δεν μπορώ να καταλάβω την ερώτηση. Αν καταλαβαίνετε εσείς. Εβδομάδων είναι κεφαλικά. Έγκυος 30 εβδομάδων είναι κεφαλικά. Τρόπος να κάνει τον κεφαλικά. Δίδυμα είναι μήπως εννοούν κεφαλικά και το γράφει στον πληθυντικό. Δημήτρη, να γράφεις καλά τις ερωτήσεις. Δεν μπορούμε να απαντήσουμε. Θα παρακαλέσω την 22χρονη μετά το πέρας. Είναι δίδυμα και είναι κεφαλικά, μπορεί να γίνει και το κετός φυσιολογικός. Εξαρτάται από την εμπειρία του γιατρού. Λοιπόν, πάμε. 38 ετών. Η μαστογραφία έδειξε λέμφωμα. Τι συστήνουμε? Λέμφωμα. Αποκλείεται να ρίξει μαστογραφία λέμφωμα. Μήπως είναι κάτι άλλο και δεν πρόλαβα να το ακούσω. Θα παρακαλέσω την 38 ετών να τηλεφωνήσει εκ νέου. Κορίτσι 20 ετών, δεν έχει σταθερό κύκλο περίοδου. Τι μπορεί να σημαίνει? Ορμονικές ανομαλίες. Και αν πρέπει να κάνει το εμβόλιο για τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας. Όλες οι κοπέλες, εγώ το έχω κάνει στις κόρες μου, όλες οι κοπέλες από κάποια εποχή, ξέρω εγώ 14-15 που ενδέχεται να έχουν σχέση, πρέπει οπωσδήποτε να κάνουν το εμβόλιο. Σώζονται από τον καρκίνο, καμία επιπλοκή. Λοιπόν, να μην φοβούνται καθόλου. Λοιπόν, κύριε καθηγητά, νομίζω ότι δρόσαμε και οι δύο. Να πω ότι έχουμε ρεκόρ τηλεφωνικών γραμμών και κυριολεκτό όταν σας λέω έχουμε ρεκόρ πάλι τηλεφωνικών γραμμών. Και ο Δημήτρης, ο συνεργάτης μου, και ο Χρήστος και ο Γιώργος γράφουν έξω τα παιδιά, προσπαθούν να συλλέξουν τις ερωτήσεις. Να ευχαριστήσω την Ελίνα, τη σκηνοθέτρια, τον Γρηγόρη που χειρίζεται εδώ τις 4 κάμερες. Κύριε Πράπα, σας είχα προειδοποιήσει ότι η εκπομπή Συμβουλές για την Υγεία έχει 23 χρόνια. Έχει μια μεγάλη παρουσία. Σας έχω πει ότι το κανάλι μας έχει πολύ μεγάλη απήχηση στον κόσμο, γιατί έχει μάθει να δίνει την ποιότητα. Έχει μάθει να δίνει την ποιότητα και την επιστημονική ειλικρίνεια. Γι' αυτό και υπάρχει αυτή η εκπομπή. Εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω. Να μου υποσχεθείτε ότι θα παραμείνετε τώρα περίπου για μισή ώρα. Βεβαίως. Γιατί υπάρχουν τηλέφωνα από όλη τη Βόρεια Ελλάδα. Μην ανησυχείτε, θα μιλήσετε και με ενδιαφέρει κυρίως τα κορίτσια των 22, η μητέρα που πήρε για τα κορίτσια. Θα μιλήσετε όλοι με τον κύριο Πράπα, τον κρατώ εδώ σε εφημερία. Το βράδυ στις 10 θα δείτε σε επανάληψη την εκπομπή. Καλή επιστροφή. Κύριε Πράπα, σας ευχαριστώ. Και εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Και πολύ σύντομα θα είστε κοντά μας. Ευχαριστώ. Γεια σας. It's getting closer, going faster than a roller coaster. Love like yours will surely come